Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Είμαι η Αναστασία Παρετζόγλου και σας καλωσορίζω στην εκπομπή «Όσοι τόλμησαν». Η εκπομπή φιλοξενεί ανθρώπους κυρίως από το χώρο των επιχειρήσεων που κολυμπούν αντίθετα στο ρεύμα. Οραματίζονται, τολμούν, καινοτομούν και χτίζουν ισχυρό οικονομικό και κοινωνικό αποτύπωμα. Σήμερα έχω τη χαρά να φιλοξενώ ένα δυναμικό ζευγάρι που κυριολεκτικά έγραψε ιστορία όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και στις δύσκολες διεθνείς αγορές, στις αγορές του κόσμου. Ένα power duo που έκανε σε ανύποπτους καιρούς πράξη ένα όραμα καινοτόμο, πρωτοπόρο και σύνθετο. Πηγές έμπνευσης: η πλούσια βιοποικιλότητα της ελληνικής φύσης και η ολιστική θεωρία του Ιπποκράτη. Δείτε το βίντεο που έχουμε ετοιμάσει. Το 1974, από ένα φαρμακείο στην οδό Κατεχάκη, ο φαρμακοποιός Νίκος Κουτσιανάς και η ασκούμενη φαρμακοποιός και μετέπειτα σύζυγός του Νίκη αρχίζουν να πειραματίζονται με φυσικά καλλιτικά, χρησιμοποιώντας πρόπολη, βασιλικό πολτό, μέλι και βότανα. Το φαρμακείο μετατρέπεται σε ένα από τα σπανιότερα σημεία παρασκευής φυσικών καλλιτικών στην Ελλάδα. Από το 1974 μέχρι το 1978 η ανταπόκριση του κόσμου είναι μεγάλη και το 1979 οργανώνουν το τολμηρό και καινοτόμο επιχειρηματικό του βήμα. Ιδρύουν την εταιρεία Προϊόντα Μέλισσας. Το 1982 γεννιέται η Επιβίτα. Βασική αποστολή: η ανάπτυξη φυσικών προϊόντων που προάγουν την υγεία και την ομορφιά. Πηγές έμπνευσης: η πλούσια βιοποικιλότητα της ελληνικής φύσης, η κοινωνία της μέλισσας και η ολιστική θεωρία του Ιπποκράτη. Η Νίκη Κουτσιανά, με το ξύλινο κασελάκι που περιέχει και το μαύρο σαπούνι πρόπολης που μυρίζει θυμάρι, προσπαθεί να εμπνεύσει τους φαρμακοποιούς να πουλήσουν τα απούλητα. Εκείνη την εποχή το φαρμακείο δεν πουλούσε καλλιτικά. Κανένας στον κόσμο δεν αγόραζε φυσικά καλλιτικά. Η Επιβίτα αναπτύσσει ισχυρό δίκτυο πωλήσεων στην Ελλάδα στα 80s και στα 90s και κερδίζει μερίδια έναντι των πολυεθνικών εταιριών. Ακολουθεί ισχυρή επέκταση σε απαιτητικές και διεθνείς αγορές όπως η Αμερική, η Ισπανία, η Ρουμανία και η μεγάλη επιτυχία έρχεται από την Ασία, Χονγκ Κονγκ, Ιαπωνία και Ταϊβάν στη δεκαετία του 2000. Η Επιβίτα συγκαταλέγεται ανάμεσα στους παγκόσμιους leaders. Το 2013 εγκαινιάζει στο Μαρκόπουλο Αττικής το βιοκλιματικό εργοστάσιο καθετοποιημένης παραγωγής. Κάτω από την ίδια στέγη συγκεντρώνεται η παραγωγή, η έρευνα και ανάπτυξη πρώτων υλών, εκχυλισμάτων και νέων προϊόντων, ο ποιοτικός έλεγχος, βιοχημικά εργαστήρια και η διοίκηση της εταιρείας. Το 2017, μέσα στην κρίση, έρχεται η συνεργασία της Επιβίτα με τον ισπανικό πολυεθνικό όμιλο Puig. Η Puig αποκτά το πλειοψηφικό πακέτο της Επιβίτα και 3 χρόνια αργότερα, το 2020, ο Νίκος και η Νίκη Κουτσιανά αποχωρούν πλήρως από την Επιβίτα και επικεντρώνονται στη συμβίωση. Το νέο του εγχείρημα είναι μια εταιρεία που προσφέρει δραστικά και υψηλής αξίας συμπληρώματα διατροφής, λειτουργικά τρόφιμα, βιολογικό μέλι, τσάι του βουνού και βότανα. Πιστή στη ρίση του Ιπποκράτη, η τροφή είναι το φάρμακό μας, η συμβίωση είναι αφοσιωμένη να προσφέρει το καλύτερο για τη διατροφή σε ένα πλανήτη όπου οι άνθρωποι ζουν σε αρμονία με τη φύση και ευημερούν μαζί. Το 2021 γίνεται η επίσημη παρουσίαση της συμβίωσης στην έδρα της, στην Παιανία, στο μοναδικό κήπο του Ιπποκράτη, με έμφαση στη βιώσιμη παραγωγή και την αναγεννητική γεωργία. Την ίδια χρονιά πραγματοποιείται η επέκταση των παραγωγικών εγκαταστάσεων στο Μαρκόπουλο και περαιτέρω ανάπτυξη των καλλιεργειών στον Όλυμπο και την Αρκαδία που είχαν ιδρύσει από το 2015. Το 2022 η συμβίωση εισέρχεται δυναμικά σε βιολογικά καταστήματα, φαρμακεία και ντελικατέσεν στις ελληνικές και διεθνείς αγορές. Υπέρμαχοι του ειδικού επιχειρήν, ο Νίκος και η Νίκη Κουτσιανά υποστηρίζουν διαχρονικά ότι ο βασικός πυλώνας της οικονομικής ανάπτυξης της Ελλάδας είναι η αξιοποίηση του φυσικού της πλούτου, η αειφορία και η βιωσιμότητα. Νίκη Κουτσιανά, είναι πολύ μεγάλη χαρά μου που σε έχω κοντά μου σήμερα και που φιλοξενώ εσένα αλλά και τον Νίκο Κουτσιανά στην εκπομπή «Όσοι τόλμησαν». Σε ευχαριστώ πολύ καταρχήν που βρίσκεσαι εδώ. Η χαρά είναι δική μας, γιατί όντως είναι σημαντικό να ξαναθυμηθούμε λίγο το έργο μας. Έχει πολύ μεγάλη σημασία κάτι που σκεφτόμουν τώρα που θα σε συναντούσα, που θα σας συναντούσα. Σκεφτόμουν το ρόλο, τον κρίσιμο ρόλο της καινοτομίας στη σημερινή εποχή και συνειδητοποιώ ότι
η Νίκη Κουτσιανά και ο Νίκος Κουτσιανάς καινοτομήσατε σε εποχές που δεν είχε καν εφευρεθεί ο όρεος. Εντοπίσατε ένα κενό στην αγορά και βάλατε σκοπό τη ζωή σας να το καλύψετε. Όχι, δεν μπορώ να πω ότι ξεκινήσαμε έτσι. Ξεκινήσαμε όντως από ένα φαρμακείο και αυτό που θέλαμε ήταν, είδαμε ότι στο φαρμακείο δεν υπήρχαν καλλιτικά και δεν υπήρχαν και φυσικά καλλιτικά και θέλαμε για τους πελάτες μας, οι οποίοι ήσανται τους φίλους μας, να φτιάξουμε καλλιτικά με φυσικά συστατικά που πιστεύαμε ότι είναι πολύ αποτελεσματικά και άρα αυτός ήταν ο στόχος, τα οποία να είναι και αποτελεσματικά και να χρησιμοποιήσουμε για αυτά τα βότανα της ελληνικής χλωρίδας όπως την τζουκνίδα, το θυμάρι, το δεντρολίβανο που είναι καταπληκτικά, τα προϊόντα της μέλισσας, για τον Νίκο είχε και μελίσια, όπως είναι η πρόπολη, το μέλι, ο βασιλικός πολιτός και βέβαια στηριζόμενοι στη φιλοσοφία του Ιπποκράτη. Άρα αυτός ήταν ο πρώτος στόχος. Και όντως το πετύχαμε να φτιάξουμε κάποια καλλιτικά για τους πελάτες μας. Έχεις πει μια φράση που μου έχει κάνει εντύπωση, ότι ελπίδα είναι να κάνεις πράξη το ανέφικτο. Πόσο εφικτό φαινόταν για την εποχή αυτό που στην πορεία συνέβη? Ναι, όντως, και τότε που το σκεφτόμουν μετά από λίγο ήταν ανέφικτο. Γιατί όπως είπα, ελληνικά προϊόντα το 1973, το 1974 δεν έπαιρνε κανένα στην Ελλάδα. Καλά, για καλλιτικά. Ούτε λόγος. Τα χάριζες δεν τα παίρνανε, γιατί το είχαμε δοκιμάσει και αυτό. Τα φυσικά καλλιτικά είμαστε μαζί με το Body Shop. Οι πρώτοι στον κόσμο. Κανένας δεν χρησιμοποιούσε φυσικά καλλιτικά, γιατί όλοι πιστεύανε ότι το φυσικό εντάξει, δεν θα σου κάνει κακό. Εμείς οι γυναίκες ακόμα και σήμερα, προκειμένου για την ομορφιά, για τις ρητίδες, καλά. Κάνουμε τα πάντα. Κάνουμε τα πάντα, δεν μας νοιάζει τίποτε, ακόμα και παρενέργειες, ή το περιβάλλον. Καλά, αυτό δεν το σκεφτόταν. Και μετά. Το φαρμακείο πάλι που θέλαμε να τα πουλήσουμε αυτά τα καλλιτικά στο φαρμακείο δεν πουλούσε καθόλου καλλιτικά. Οι φαρμακοποιοί ζούσαν από το φάρμακο. Άρα έμοιαζε να έχεις κάνει κάτι που να είναι πραγματικά το απούλητο. Και όντως. Το απούλητο. Το απούλητο, γιατί δεν υπήρχε τίποτα. Και όμως αυτό που είναι μεγάλη χαρά, όχι τώρα και πολλά χρόνια πριν, μετά ναι, από πολλή δουλειά, προσπάθεια, τι έχει γίνει σήμερα. Τα ελληνικά, ας πούμε τα καλλιτικά, ακόμα και τα ελληνικά προϊόντα, έχουν περάσει τις πολυεθνικές, έχουμε πάρει πρώτα μερίδια στην αγορά την ελληνική, αλλά και στο εξωτερικό είμαστε σε απαιτητικές αγορές και υπολογίζουν το ελληνικό καλλιτικό. Δεύτερον, το φαρμακείο, και σε αυτό συμβάλαμε, ομολογώ και ο Νίκος πιο πολύ, είναι ένα από τα πιο καλά κανάλια διανομής και των βιταμινών και των καλλιτικών. Και όντως συμβάλαμε εκπαιδεύοντας το φαρμακοποιό, δίνοντας και βέβαια τα φυσικά καλλιτικά. Δεν υπάρχει τώρα μπραντ που να μην έχει είτε λίγο είτε πολύ κάποιο ή κάποια φυσικά συστατικά και επιτέλους ο πελάτης, να μην το πω καταναλωτή γιατί δεν μας αφήνει ο Νίκος, να το επιζητάει αυτό και να έχει καταλάβει ότι ηγεμονικότερον πάντων η φύση. Η φύση δεν μπορεί να αντιγραφεί, αρκεί να την κάνει σωστά τη δουλειά σου, όπως και με τη χημεία. Έχουμε πολλά να πούμε σε αυτή τη συζήτηση, όμως σας συνδέει με τον Νίκο μια κοινή πορεία. 53 χρόνια νομίζω, είσαστε μαζί, 55 ας πούμε περίπου. Είναι κοινή οικογενειακή, προσωπική και επαγγελματική ζωή. Όταν λοιπόν αναλογίζεσαι αυτά τα τόσα πολλά χιλιόμετρα που διανύσατε μαζί, πώς αισθάνεσαι? Είμαστε όντως 49 χρόνια μαζί παντρεμένοι, 53 όντως είμαστε μαζί. Αναλογίζεσαι και λες, νιώθεις μια ευγνωμοσύνη. Ευγνωμοσύνη για τον έρωτα, για την αγάπη που λίγοι άνθρωποι νιώθουν, για τις δυσκολίες που περάσαμε μαζί, για τις χαρές που ζήσαμε. Μια συγκίνηση, γιατί εκτός από το επαγγελματικό κάναμε μια οικογένεια με 2 παιδιά και μια εγγονή, αλλά κυρίως ένα θαυμασμό, γιατί καταφέραμε ένα όνειρο μεγάλο, ένα όραμα να το κάνουμε πράξη. Και για μένα ο Νίκος δεν είναι απλώς ο σύντροφος της ζωής, είναι ένας συνοδοιπόρος στο όνειρο. Είναι ο καλύτερος συνεργάτης, όσο δύσκολο, γιατί όντως δεν είναι δύσκολο. Σήμερα οι άνθρωποι είναι δύσκολο να συμβιώνουν. Βέβαια. Απλά όχι μόνο και επαγγελματικά. Και είμαστε και 2 χαρακτήρες συμπληρωματικοί μένα, αλλά με πάθος, με πείσμα. Τα έχουμε όλα τα καλά μαζί. Και το όνειρο ήταν πιο μεγάλο, που είχε σχέση την Ελλάδα μέσα. Είχε σχέση τα όνειρα. Αυτό όντως ήταν μια κινητήριος δύναμη. Ήταν αυτό που μας βοηθούσε να τα βρίσκουμε όταν διαφωνούσαμε. Γιατί είχαμε το ίδιο σκοπό και το όνειρο, αλλά είναι σίγουρο ότι οι δρόμοι, ακόμα και με τον εαυτό σου πολλές φορές,
τους αλλάζεις. Πόσο μάλλον με τον συνοδοιπόρο σου. Θα υπάρξουν διαφωνίες, αλλά τα χρόνια έδειξαν ότι υπήρχε σύμπλευση στα περισσότερα και τελικά πρέπει να υπάρξουν και κάποιες διαφωνίες για να μπορεί να βρεθεί η καλύτερη δυνατή λύση, φαντάζομαι. Σωστά. Όταν ξεκίνησες, Νίκη, και έπιασες στα χέρια σου το πρώτο μαύρο σαπούνι που μύριζε θυμάρι, που είχε πρόπολη, πώς αισθάνθηκες? Στην αρχή σίγουρα, γιατί ήταν ένα προϊόν, ήταν ένα δημιούργημα το οποίο είχε πάρει αρκετό χρόνο να το κάνουμε. Ήταν μια χαρά, αλλά επειδή το σαπούνι δεν ήταν ένα πιάνει στο χέρι σου, ήταν πολλά και σαπούνια μαύρα, άλλο ήταν καφέ με την αλόη, με το μέλι και αυτά τα χρωστούσαμε τα περισσότερα. Εκτός από τα χρήματα των γονιών μου ήταν και ένα δέος. Ήταν πολύ ακριβά. Και εκεί μετά, αλλά το καλό ήταν αυτό ότι καταλάβαμε ότι δεν μπορούσαμε να πουλήσουμε το προϊόν. Κάνα το προϊόν ακόμα και σήμερα θα ήταν, αν πούμε μόνο το προϊόν, θα ήταν απόλυτο. Ένα σαπούνι και σήμερα μαύρο και να μην μυρίζει, να μυρίζει ένα θυμάρι, δεν θα το αγόραζε κανένας. Άρα καταλάβαμε ότι για να μπορέσουμε να πουλήσουμε αυτό πρέπει να πάμε στο φαρμακοποιό, να τον εμπνεύσουμε, να του μιλήσουμε για τη φιλοσοφία, να του μιλήσουμε για την Ελλάδα, να του μιλήσουμε για το ρόλο του, να του πούμε ότι στο φαρμακείο πρέπει να εκπαιδεύει, να προτείνει, να μιλάει. Και θέλω στο σημείο αυτό να καλωσορίσουμε στην κουβέντα μας και το άλλο σου μισό, τον Νίκο Κουτσιανά. Νίκο Κουτσιανά, καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρήκες το χρόνο να είσαι μαζί μας σε αυτή τη συζήτηση που έχουμε πολλά ακόμη να πούμε. Ευχαριστούμε θερμά που είσαι εδώ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Έτσι, και ακούγοντας την προηγούμενη συζήτηση συγκινήθηκα κι εγώ γιατί αναπολώντας τα χρόνια. Συνάντησα κάποια πράγματα του παρελθόντος πάλι, ειδικά με το φιλμ. Νίκο, θα ήθελα να μπεις αμέσως στη συζήτηση και να πιάσουμε το νήμα από κάτι που μου έχει κάνει εντύπωση επίσης και το έχεις πει εσύ, ότι είδες στη ζωή της Μέλισσας τον τρόπο με τον οποίο θα έπρεπε να δράσεις επιχειρηματικά. Και θέλω να μοιραστείς μαζί μας αυτή την οπτική. Όταν μπει κανείς στο βασίλειο της Μέλισσας, πραγματικά συγκινείται, διότι πολλά πράγματα που πιστεύουμε ότι η βασίλισσα κυβερνάει και τα λοιπά, δεν ισχύουν. Εκεί υπάρχει μια κοινωνία αυτοδιαχειριζόμενη. Μια κοινωνία που αποφασίζουν οι μέλισσες, οι εργάτριες. Όταν εγώ μεγάλωνα στο χωριό, ας πούμε, με τις μέλισσες, πράγματι αυτό που πραγματικά με συγκινούσε ήταν η βοή των μελισσών. Η κοινωνία της μέλισσας, αν τη δει κανείς δηλαδή σαν κοινωνία, θα ήθελα πάρα πολύ να τη μοιάζαμε κι εμείς σαν κοινωνία ανθρώπων. Τα έχει όλα αυτό που εμείς δημιουργήσαμε σαν Απιβήτα, όπως είπατε, Άπης Μέλισσα Βήτα ζωή στο φιλμ, γιατί έχει μία διαθεσιμότητα, μία σοφία, μία αλληλεγγύη, μία συντροφικότητα απίστευτη. Αυτή πρέπει να το ζήσει κανείς και να το δει και λίγο βιωματικά. Να δει ότι η κοινωνία της μέλισσας παράγει χρήσιμα και χρηστικά προϊόντα, τα οποία όλοι γνωρίζουμε για την υψηλή τους βιολογική αξία. Μια κοινωνία που αυτή τη στιγμή τη βιωσιμότητα την έχει μέσα στο είναι της. Σκεφτείτε ότι η βιωσιμότητα των 120 εκατομμυρίων ετών που ζει η μέλισσα αυτή τη στιγμή και στη ζωή της ζει μόνο 35 ημέρες. Οπότε καταλαβαίνετε, η αειφόρος ανάπτυξης και η συμβολή της στην επικονίαση είναι από τα πλέον σημαντικά πράγματα τα οποία μπορεί κανείς να σκεφτεί. Το κρατάω αυτό και αυτό όμως που είναι συναρπαστικό είναι ότι η μέλισσα υπήρξε εν τέλει η αφορμή και η κινητήριος δύναμη για να δημιουργήσετε μαζί με τη Νίκη μία επιχείρηση, την Απιβήτα, η οποία είχε εξαιρετική αποδοχή από την αγορά, εξαπλώθηκε με ένα ισχυρό δίκτυο σημείων πωλήσεων στην Ελλάδα και κυρίως κατέκτησε τις διεθνείς αγορές, αποτελώντας ένα παγκόσμιο μοναδικό παράδειγμα. Πώς έγινε αυτό? Αυτό ήταν, όπως υπόθηκε προηγούμενα, ξεκινώντας από το φαρμακείο και το 79,
βγήκαμε στην αγορά, ή μάλλον εδώ πρέπει να ακριβολογούμε και να πούμε η Νίκη βγήκε στην αγορά. Η Νίκη με το κασελάκι και τα σαπούνια. Με το κασελάκι και τα σαπούνια που είχε σχεδιάσει τότε ο Σπύρος Ορνεράκης. Μα το Ορνεράκι ήταν το καλάθι, το κασελάκι. Όλος ο σχεδιασμός γινόταν από το Σπύρο. Δηλαδή γι' αυτό πολλές φορές που μιλάω για τη Νίκη, εάν δεν υπήρχε η Νίκη, αν δεν έκανε αυτό η Νίκη, δεν θα υπήρχε η Απιβίτα. Εγώ ντρεπόμουν να βγω να πουλήσω, οπότε καταλαβαίνετε, λόγω συνδικαλιστικών και πολιτικών άλλων αναζητήσεων και λογικής επιχειρηματικότητας που είχα εκείνη την εποχή. Αυτό μεγάλωνε σιγά σιγά όμως μέσα μας, έτσι, και ειδικά με τη μεγάλη προσπάθεια που έκανε η Νίκη, και είδαμε ότι η εταιρεία στην ελληνική αγορά με τα δεδομένα εκείνης της εποχής είχε πολύ καλή απήχηση. Βεβαίως μετά είδαμε άλλα πράγματα, ξεκινώντας δηλαδή να αναπτυχθούμε στο εξωτερικό, είδαμε ότι η αποδοχή ήταν πολύ σημαντική και ο λόγος, και αυτό που λέμε σήμερα το storytelling της εταιρείας, ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Το έβλεπε κανείς στις διάφορες εκθέσεις που πηγαίναμε, με τα περίπτερα που αναπτύσσαμε, θα το έβλεπε στους διάφορους αντιπροσώπους που μας πλησιάζανε για να πάρουν τα προϊόντα, το έβλεπε κανείς στους δημοσιογράφους οι οποίοι ερχόντουσαν για να δούνε τι ακριβώς κάνουμε. Γιατί αυτό το business που δημιουργήσαμε εμείς, πέραν από αυτά που είπε η Νίκη, είναι ένα business καινοτόμο. Και η καινοτομία του έγκυται στο να βγει στο 79 και να μιλήσεις για το People Planet Profit. Που εκείνη την εποχή οι επιχειρήσεις μιλούσαν, τι λέτε τώρα, η επιχείρηση είναι μόνο κέρδος. Κάτι που άλλαξε, οφείλω να πω, μετά την πανδημία. Αλλά εσείς ήσασταν πρωτοπόροι στο People Planet Prosperity και μιλώντας για τις αγορές του κόσμου, επειδή πραγματικά ήταν μια παγκόσμια πρώτη αυτό που κάνατε. Η Απιβίτα ήταν μια παγκόσμια πρώτη, όχι μόνο ως προς την ιδέα και ως προς την καινοτομία, αλλά και ως προς την επιτυχία της στις αγορές του κόσμου. Και εδώ θέλω να ρωτήσω εσένα, Νίκο, τι προϋποθέτει να ανοίξεις τις αγορές του κόσμου? Σίγουρα. Το να πουλάς προϊόντα Απιβίτα και να ανοίγεις στην αγορά της Ιαπωνίας ή του Χονγκ Κονγκ, δεν το λες και εύκολο. Αυτά έρχονται μέσα από την πίστη που διαμορφώνει κανείς και μέσα από την προβολή που γίνεται στα διάφορα διεθνή περιοδικά. Για παράδειγμα, αν δούμε το GCI, ένα περιοδικό παγκόσμιο που προβάλλει την εταιρεία μεταξύ των 13 εταιρεών του κόσμου, όταν δημιουργείς σχέσεις οι οποίες είναι ανταποδοτικές από την πλευρά των ανθρώπων που μοιράζονται το ίδιο όνειρο με σένα, γιατί αυτό ήταν ένα από τις προσπάθειες που κάναμε, να έχουμε διανομής οι οποίοι να είναι ακριβώς στη φιλοσοφία και τις αξίες της δικές μας. Και όταν το όραμα που αυτή τη στιγμή είχαμε σαν εταιρεία, τις αξίες, όλα αυτά που είπαν ήταν μεγάλο όπλο στο να πας να μπεις σε αυτές τις αγορές. Εμείς δεν αισθανθήκαμε, εγώ προσωπικά δηλαδή, την προσωπική, ότι ήταν δύσκολα. Ήταν μια πορεία συναρπαστική στο να μπει στην αγορά, για παράδειγμα να μπει στο Χάροτσε. Ούτε διαφημίσεις κάναμε, αλλά πηγαίναμε όμως στις εκθέσεις. Το word of mouth δούλευε πάρα πολύ, διότι τα φυσικά προϊόντα εκείνη την εποχή ανέβαιναν αρκετά. Τα πολυκαταστήματα θέλαν διαφοροποιήσεις, οι αγορές θέλαν διαφοροποιήσεις. Ήδη αρχίσαν δειλά-δειλά και άλλες εταιρείες να εμφανίζονται στον χώρο. Οπότε το παιχνίδι δεν μπορούσε να πει κανείς ότι ήταν δύσκολο. Ήταν ένα παιχνίδι συναρπαστικό, με πολλά λάθη από την πλευρά μας, με πολλές, αν θέλετε, ανησυχίες, διότι δεν είχαμε και τα χρήματα. Οπότε καταλαβαίνεις ότι όλα τα πράγματα πεζόταν στην πίστη που είχαμε, στο όραμα, στις αξίες μας, έτσι, στο ότι είχαμε κάτι διαφορετικό, ότι η Απιβίτα ήταν πραγματικά η εταιρεία, η μελλοντική των φυσικών καλλιτικών, όπως και τώρα δηλαδή με τη συμβίωση, και μπορούμε να πούμε... Για την οποία θα μιλήσουμε αργότερα. Είχαμε όμως και ένα πολύ καλό προϊόν, λέω για το εξωτερικό, και είχαμε ένα πάρα πολύ καλό design βραβευμένα. Γιατί πάντα αυτό οφείλω να το πω και είναι κάτι που ήθελα να πω, Νίκη, ότι η αισθητική
παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στην επιχειρηματική νίκη. Ήταν από τότε πρωτοπορία, γιατί συνήθως στην Ελλάδα, που πάντα μπορούμε να είχαμε ένα καλό λάδι, ένα καλό προϊόν όταν είχαμε, δεν καταλαβαίνουμε πόσο σημαντικό εμείς που κάναμε τον Παρθενώνα είναι να έχουμε ένα πολύ καλό design. Εμένα ειδικά αυτό ήταν μια μεγάλη μου αδυναμία, έτυχε να έχω τους συνεργάτες και θεωρώ ότι είχαμε βραβευμένα διεθνώς το design. Ήταν και αυτό ένα κομμάτι. Αυτό που πετύχαμε εμείς, όταν τα έχεις όλα, πρέπει να έχεις και αυτό, διαχρονικό στάση όταν έχεις ποιότητα, όραμα και αξίες. Αυτό θα σε κάνει να υπάρχεις. Και να έχεις μακροχρόνιο ορίζοντα στον επιχειρηματικό σου σχεδιασμό. Χρειάζονται όλα και να είναι τέλεια. Σκεφτόμουν όσο μιλούσαμε και με τον Νίκο Κουτσιανά, πόσο όμορφα μίλησε για σένα. Και κατά κάποιο τρόπο σου έδωσε εύσημα, γιατί αν δεν ήσουν εσύ, είπε, ο ίδιος δεν θα είχε ποτέ το κουράγιο με ένα κασελάκι να βγει για να συστήνει τα φυσικά σας προϊόντα στους φαρμακοποιούς και να τους κάνει και μία, αν θέλεις, ενημέρωση για τη σημασία των φυσικών καλλυντικών την εποχή της παντοκρατορίας των χημικών μπραντ. Θέλω λοιπόν να μου πεις αυτό το power duo που είστε εσείς οι δύο. Πώς μοιράστηκαν οι ρόλοι? Αυτό ήταν εύκολο. Το πώς θα τους διατηρούσαμε τους ρόλους ήταν καλό. Σίγουρα ο Νίκος, όταν είμαστε και δύο φαρμακοποιοί, ήταν πάρα πολύ καλός στο να δημιουργεί τα προϊόντα, στην έρευνα και το development. Λέγανε και από τότε, προϊόντα είναι εύκολο και μου άρεσε να φτιάξεις. Ποιος τα πουλάει? Όμως, το να κάνεις εκείνη την εποχή φυσικά προϊόντα που δεν έκανε κανένα στον κόσμο, ήταν μια εμπειρία. Που δεν ήταν μόνο οι γνώσεις της χημείας. Αυτό πήγα να σου πω. Αυτό την είχε ο Νίκος. Η γνώση της χημείας. Ναι, δεν ήταν η χημεία και πώς θα ενσωματώσει την πρόπολη, που η πρόπολη την ήξερα μόνο οι μέλισσες. Πώς θα βάλεις κάποια φυσικά λάδια, πώς θα κάνεις τα προϊόντα να μην έχουν σιλικόνη και να απλώνουν. Δηλαδή γι' αυτό ο Νίκος με όλο το R&D, με άνθρωπους καινούριους που ήρθαν πολύ νέοι γιατί πραγματικά... Με την έρευνα και την ανάπτυξη. Ναι, το τμήμα αυτό... Το οποίο το εξέλιξε, θες να πεις, πολύ από τα καλύτερα στον κόσμο. Άρα λοιπόν, αν δεν έχεις το προϊόν, πολύ σωστά λέει ο Νίκος το κασελάκι, αλλά ακόμα και το σαπούνι που έγινε, έπρεπε για να γίνει αυτό, δεν ήταν εύκολο. Ήταν πολλά τα πειράματα και πολλή η έρευνα και η διαδικασία. Το αδύνατο να μην σας πω τι. Άρα λοιπόν ο Νίκος είχε και την παραγωγή και αυτό. Σίγουρα είχε τα οικονομικά, τις επαφές με τις τράπεζες, την εκπαίδευση που μας έβγαζε το λάδι, αλλά το κυριότερο ήταν την εταιρική κοινωνική ευθύνη από εκείνα τα χρόνια. Και αυτό μας δυσκόλευε πάρα πολύ. Δηλαδή αυτό μπορεί σε άλλα πράγματα σε πολλά να υποχωρούσε, γιατί σας είπα, επειδή εγώ είχα το marketing, είχα τον ενθουσιασμό, ήθελα να κάνουμε νέα προϊόντα, να κάνουμε επικοινωνία, να τα θέλω όλα τέλεια, να έχουμε τους καλύτερους φωτογράφους, ενώ δεν είχαμε, να πηγαίνουμε σε καλλιτέχνες, δεν πηγαίναμε σε τους βάζατε στα έξοδα. Ναι, και διάφορα πράγματα τα οποία δεν απαντούσαν στην κοινή λογική. Και σε πολλά πράγματα, όντως, με το ένα με το υποχωρούσε, σε αυτό το πράγμα της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Παράδειγμα, λέω, είχαμε βγάλει τα αντιλιακά, είμαστε από τους πρώτους. Τώρα μιλάμε 30 χρόνια πιο πριν. Και λέει, θα κάνουμε φυσικά φίλτρα. Φυσικά φίλτρα είμαστε η πρώτη εταιρεία στον κόσμο που είχαμε πάρει. Και να μην έχουν και σιλικόνη, που η σιλικόνη σε βοηθάει να απλώνεται. Έλα που ο πελάτης ακόμα και σήμερα θέλει ένα καλλιντικό να κάνει τα πάντα, μια κρέμα, αλλά και ένα απλώνει. Και να μυρίζει. Και να μιλαδώνει και να του περνάνε όλα τα άλλα. Οπότε καταλαβαίνετε, αυτό το αντιλιακά δεν απλωνόντουσαν, ήταν σαν στόκος. Πηγαίναμε στο φαρμακείο, λέγαμε την ιστορία, λέγαμε για τη θάλασσα, το λέγαμε του φαρμακοποιού, όντως. Κανένας δεν άκουγε στον πάτο. Λίγαν τα αντιλιακά, τον άλλο λίγαμε στον Νίκο. Δεν γίνεται, όχι εγώ και όλο το τμήμα πωλήσεων. Δεν γίνεται να βάλουμε κι εμείς λίγο σιλικόνη. Έλεγε αποκλείεται. Όμως, Νίκη, έχει σημασία να θυμίσουμε εδώ ότι εσείς ήσασταν και οι πρώτοι που φτιάξατε αυτό που λέμε εμείς οι γυναίκες το conditioner για τα μαλλιά. Ναι. Είναι κάτι που λίγοι το ξέρουν. Καλά, και να κάναμε και για τα μαλλιά, αλλά αυτό το conditioner να είναι φυσικό, να μην έχει και αυτό σιλικόνη. Αυτό ήταν μεγάλη, είμαστε από τους πρώτους στον κόσμο που βάλαμε να είναι ένα conditioner να δουλεύει. Έτσι, γιατί οπωσδήποτε υπήρχαν και τώρα και βιολογικά καλλιτικά, να μην έχει τίποτε. Ναι. Αυτό λοιπόν που εξελούσαμε να έχει αποτέλεσμα και παράλληλα έχοντας τον Νίκο, ο οποίος δυσκόλευε και το R&D, δυσκόλευε και το marketing, όλους μας δυσκόλευε. Όμως αυτό βοήθησε και σε άλλα πράγματα, το να έχεις ελληνικά φυτά. Να μην παίρνουμε μια τάση. Ας πούμε,
ήταν της μόδας ένα ξένο συστατικό. Λέγαμε και εμείς, αφού όλοι το βάζαν και πουλάγανε, ερχόταν. Έλεγε αποκλείεται. Θα βάλουμε, θα βρείτε ελληνικό. Στην αρχή στο τσάι στο νερό. Υπέρμαχος της ελληνικής βιοποικιλότητας. Ναι. Δεν χρειάζεται, μα πουλάμε με το άλλο. Αυτό λοιπόν όμως έκανε. Δηλαδή αυτό και διάφορα άλλα πράγματα. Όταν λέμε εταιρική κοινωνική ευθύνη, ή δίναμε τους σπόρους να κάνουμε τον κήπο του Ιπποκράτη, να κόβουμε τα λεφτά από τη διαφήμιση. Μα ήταν όλη αυτή ήταν η κουλτούρα και η φιλοσοφία του Νίκου έγινε όμως το Κουτσιανά. μπραντ. Αλλά σας είπα και οι δύο, ο καθένας σε κάποια πράγματα δεν υποχωρούσε. Και εγώ, ας πούμε, λέω θα κάνω τις μάσκες. Μάσκες δείχνανε 0. Η αρωματοθέω, κανένας δεν πουλούσε. Και όμως τους έπεισα, εγώ δεν ξέρω πόσο τους έπεισα, αλλά ήταν μια επιτυχία οι μάσκες που κάναμε με τα συστατικά 12 είδη από τους πρώτους στον κόσμο και μια επιτυχία στις αγορές της διεθνείς, στις αγορές του κόσμου. Νίκη, αυτή η ιστορία λοιπόν πήρε σάρκα και οστά το 1979 και φτάνουμε το 2017 που θυμάμαι ότι η Ελλάδα, το ξέρουμε και το ζήσαμε όλοι, βίωσε μια άνευ προηγουμένου οικονομική κρίση, η οποία σας οδήγησε να πουλήσετε το πλειοψηφικό πακέτο της Απιβίτα σε έναν ισπανικό κολοσσό, την Pug, η οποία ήταν στον χώρο της μόδας και της ομορφιάς. Και των αρωμάτων, ναι. Ήταν όμως ένα deal το οποίο συζητήθηκε στην αγορά. Ποιος είναι ο μεγάλος deal maker? Γενικά, ο μεγάλος deal maker ήταν ο Νίκος, γιατί ήταν πάντα πιο ήρεμος. Εγώ μπορούσα να πείθω, αλλά ήμουν γενικά λίγο πιο ενθουσιώδης ή λίγο πιο aggressive. Αλλά ο Νίκος δεν ήθελε να δώσει το παιδί του την Απιβίτα, οπότε δεν μπορούσε να είναι. Δηλαδή, για να το κάνεις το deal, οποιοδήποτε, πρέπει να το πιστεύεις. Άρα, σε αυτό όντως ξεκίνησα εγώ, με δυσκολία του Νίκου, είναι αυτό που λέμε σε μια συμβίωση. Και όντως δεν ήταν, δηλαδή η εταιρεία που ξεκίνησα εγώ και το πάω δεν ήταν η Puig. Και την είχα φτάσει πάρα πολύ κοντά. Επειδή όμως σας είπα στη συμβίωση πρέπει, ας πούμε δεν ήθελε ο Νίκος να είναι μια πολυεθνική εταιρεία, γιατί ο Όμιλος Puig δεν ήταν πολυεθνική τότε. Αυτό που έχει σημασία με αυτό το deal που δεν το ξέρει κανείς είναι ότι εμείς έχοντας δύο μεγάλες εταιρείες δίπλα μας δεν διαπραγματευτήκαμε. Και γιατί ο Νίκος δεν ήθελε, αλλά ήταν το παιδί μας. Δεν πήγαμε για τα χρήματα. Θα μπορούσαμε πραγματικά να πάρουμε 50%, διότι σας είπα υπήρχε ένα deal με μια μεγάλη εταιρεία. Βοηθήστε να καταλάβουμε τι σας οδήγησε να το κάνετε αυτό. Εγώ, για να σας πω την αλήθεια, πίστευα ότι το παιδί έπρεπε να μεγαλώσει και να πάει να σπουδάσει, όπως και την κόρη μου την έστειλα στο εξωτερικό, να φύγει, να έχει καλύτερες δυνατότητες. Όντως μπορούσαμε, μικραίνοντας τα μεγέθη, ή σε μια Ελλάδα η οποία ήταν μια στάθεια, μια σου δίνει τράπεζα δάνειο, ενώ το εξυπηρετούσε δεν σου δίνει. Γιατί έπρεπε, και είμαστε πάντα στην κόψη. Πάρα πολλές εταιρείες, πολύ καλές ελληνικές, μπορεί να πετυχαίνανε ή να αποτυχαίνανε, ήταν μια κόψη, η οποία δεν οφειλόταν στον επιχειρηματία. Μερικές φορές οφειλόταν σίγουρα στον επιχειρηματία, στο πριν το συζητάμε. Αλλά πολύ συχνά παίζουν ρόλο εγώ και δεν θεωρούσα ότι πήγαμε όλα. Ναι. Και ήθελα το παιδί, νόμιζα ότι μπορούσε να πάει πολύ μακριά. Όπως, ναι. Δηλαδή το πιστεύω. Και πήγε. Πήγε. Μπορεί να πάει τώρα πάντα ο καθένας. Δηλαδή, και πιστεύω ότι θα πάει αργότερα πιο μακριά. Ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Πάντα αυτό έβλεπα. Ναι, όμως, γι' αυτό λοιπόν έχει σημασία ότι τελικά το αποφάσισες, το κάνατε. Παράλληλα όμως είχατε ταυτόχρονα ξεκινήσει μια άλλη επιχειρηματική δραστηριότητα, πάλι βασισμένη στις αρχές της αειφορίας, στις αρχές του Ιπποκράτη, και μιλάω τώρα για την συμπίωση και θέλω να ζητήσω από τον Νίκο Κουτσιανά να έρθει πάλι από στην το παρέα μας. Στο ράφι, και εμένα με έβαλα από τα σαλόνια που ήμουνα στα αλόνια. Αλλά αυτό είχε μία μορφή. Ο Νίκος θα μας πει, γιατί εγώ είχα μάθει όντως στα σαλόνια και έφτασα να είμαι στα χωράφια. Ότι είναι μια κατάλληλη στιγμή να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους σε σχέση με τα αλόνια και με τα σαλόνια. Έτσι. Η επιμονή αυτή, η ατέλειωτη επιμονή της Νίκης ήταν προς το καλό μας, έτσι. Αυτό το ακούω και χαίρομαι πάρα πολύ ότι ήταν προς το καλό σας. Θέλουμε όμως τώρα... Έτσι. Και βεβαίως αυτό που είπε στα σαλόνια και αλόνια είναι γεγονός ότι δεν ήταν δυνατόν να δει τα αλόνια, έτσι. Εγώ ως πιο εθεροβάμων, ως αγρότης, ως γόνος αγροτικής οικογένειας, μελισσοκόμος κτλ. Ήταν το βίωμά μου. Επομένως ήταν αυτονόητο
για τη συμπίωση, ας πούμε, που ξεκινήσαμε να μιλάμε, ότι θα ήταν κάτι πολύ σημαντικό για μένα, τουλάχιστον μετά την πώληση της Απιβίτα. Άρα έχουμε φτάσει πια στη συμπίωση, η οποία από το 2017 έχει ξεκινήσει την πορεία της και θα θέλαμε να μοιραστείς μαζί μας ποια είναι η φιλοσοφία της συμπίωσης και τι κρύβει από πίσω, από πλευράς στάσης ζωής και επιχειρηματικότητας, αυτό το εγχείρημα. Πολύ ωραία. Καταρχήν είναι μια άλλη εταιρεία η οποία στηρίζεται στη διατροφή. Η τροφή σου, το φάρμακό σου, όπως μας δίδαξε ο Ιπποκράτης. Βεβαίως εδώ έμπαινε πάντα το θέμα ποια τροφή. Και γι' αυτό ξεκινήσαμε δηλαδή να δούμε από πού μπορούμε να έχουμε αυτή την τροφή που πρέσβευε ο Ιπποκράτης. Και έτσι δημιουργήθηκε η συμπιώσεις. Πάλι δηλαδή βλέπουμε το μπι μέσα, πάλι η μέλισσα, από την ελληνική λέξη συμβίωσης, ιδάλλως αποβίωσης, συμβιώνω ή αποβιώνω. Είναι σημαντικό δηλαδή να το καταλάβουμε, δεν είναι τωρινό, είναι πολύ φιλοσοφικό και το βλέπουμε σε όλες τις εκφάνσεις της ζωής μας. Αυτή η εταιρεία λοιπόν, η Συμπίωσης, είχε σαν πρώτο στόχο να δημιουργήσει διατροφή στη λογική του φαρμάκου. Άρα οι προδιαγραφές που έπρεπε να μπουν στον τομέα της παραγωγής τους, ειδικά των πρώτων υλών, ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Επενδύσαμε αρκετά στο έδαφος, στη γη, επενδύσαμε αρκετά στη μελισσοκομεία, επενδύσαμε αρκετά στην εκπαίδευση, στους νέους ανθρώπους, για να μπορέσουμε πράγματι να βγάλουμε τέτοια προϊόντα. Και βεβαίως ο στόχος ο μεγάλος ήταν επίσης η ανάδειξη της ελληνικής χλωρίδας με προέχουσα θέση και δεσπόζουσα το τσάι του βουνού, που θεωρούμε αδιανόητο στην Ελλάδα σήμερα το 95% των βοτάνων που καταναλώνουμε να είναι εισαγόμενα και να έχουμε το τσάι του βουνού, που όπου και να το πιάσει το τσάι του βουνού αυτή τη στιγμή είναι κάτι πολύ θεσπέσιο. Επομένως... Ναι, και εδώ να πω ότι είναι πραγματικά κρίμα να μην αξιοποιούμε τα προϊόντα της ελληνικής γης, ακόμη και στο χώρο του τουρισμού, που έχουν γίνει πολύ λίγα πράγματα. Δηλαδή είναι αδιανόητο τα ξενοδοχεία που έχουν Έλληνες, για παράδειγμα, στην Ελλάδα, να μην έχουν τσάι του βουνού και να έχουν τα γνωστά φακελάκια από διεθνή μπραντς. Να τα έχουν και αυτά. Όχι μόνο δηλαδή τα ξενοδοχεία. Αν πάτε στα μουσεία τα ελληνικά, να έχουμε εισαγόμενα. Έτσι είναι. Όπου και να πάει κανείς δηλαδή θα πιει ένα εισαγόμενο τσάι. Να έρθω λίγο στη φιλοσοφία της εταιρείας, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό δηλαδή για τις επόμενες γενιές, γιατί εγώ πιστεύω ότι το business του μέλλοντος θα είναι το business συμβίωση. Η συμβίωση έχει 3 πυλώνες από κάτω. Έχει πρώτο πυλώνα ότι θέλει να αναγεννήσει την οικονομία και την ηγεσία. Γιατί αυτό το καταναλωτικό μοντέλο που έχουμε έχει πάει τον πλανήτη στα βράχια. Το δεύτερο που θέλει είναι να αναγεννήσει τον αγροδιατροφικό τομέα για να μπορούμε να πούμε η τροφή σου, το φάρμακό σου. Και το τρίτον, βεβαίως, την αναγέννηση της μελισσοκομείας και της γεωργίας. Αυτά όλα τα πράγματα έχουν σχέση με το νέο business που μιλούσαμε, ενώ αν θυμάστε στην Απιβίτα είχαμε 3 P, τώρα εδώ έχουμε 5 P, έχουμε βάλει τις πλατφόρμες που είναι κάτι σημαντικό. Όποιος θέλει δηλαδή κάποια στιγμή μπορεί να έρθει στην εταιρεία να τα δει όλα αυτά τα πράγματα, και το purpose, το σκοπό. Το ανώτερο κοινό καλό κατά Αριστοτέλη, που ακουμπάει σε 3 πράγματα. Καλό για την εταιρεία, καλό για την κοινωνία, καλό για το περιβάλλον. Και λέμε ότι η Συμπίωσης είναι η εταιρεία που θέλει την αυθονία της γης. Γιατί χωρίς αυτό δεν μπορεί να κάνουμε τίποτα. Και το πρώτο που ξεκινάμε είναι πώς θα θεραπεύσουμε τη γη. Πώς θα θεραπεύσουμε το χώμα. Και εκεί είναι η μεγάλη προσπάθεια και η αγάπη που πρέπει να δώσουμε δηλαδή σαν Ελλάδα, για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε έναν αγροδιατροφικό τομέα σημαντικό, που μπορούμε να το κάνουμε λόγω της βιοποικιλότητας, λόγω της υψηλής βιολογικής αξίας
που έχουμε δηλαδή από τα φυτά και αυτό το κάνει το μικροκλίμα και όλο ό,τι έχει η Ελλάδα μας. Άκουγα πρόσφατα Νίκο Κουτσιανά, τον κύριο Κουρέτα, τον Περιφερειάρχη Θεσσαλίας, να λέει ότι η Ελλάδα είναι η δεύτερη χώρα στον κόσμο μετά τη Μαδαγασκάρη με την πιο πλούσια βιοποικιλότητα. Η ελληνική γη έχει θησαυρούς, τους οποίους δεν αξιοποιούμε. Και ακούγοντάς σας να μιλάτε τώρα για αναγεννητική γεωργία, για βιοκαλλιέργειες, για την προσπάθεια να γίνουμε πιο παραγωγικοί και πιο ανταγωνιστικοί εν τέλει, τη στιγμή που το πρόβλημά μας βρίσκεται ακριβώς σε αυτό το κομβικό σημείο, ότι δεν παράγουμε όσο πρέπει, πόσο μάλλον όταν η ελληνική γη έχει αυτά τα πλεονεκτήματα και έρχονται οι νέες τεχνολογίες και γίνονται αρρωγοί, εάν θέλουμε να το επιτύχουμε. Και ρωτώ έναν άνθρωπο με εμπειρία που είναι μέσα στα πράγματα. Βλέπετε ενδιαφέρον από τη νέα γενιά να ασχοληθεί με τον αγροτικό τομέα? Πριν σας μπω σε αυτό το κομμάτι, να σας πω δύο στοιχεία που είναι συνταρακτικά. Μόνο 3% έχουν συμμετοχή τα αγροτικά προϊόντα στο ΑΕΠ και το 15% η μεταποίηση των αγροτικών προϊόντων. Καταλαβαίνετε δηλαδή ότι τα βαμπάκια τα στέλνουμε από εδώ στην Τουρκία περίπου 450 εκατομμύρια και τα παίρνουμε πίσω φτιαγμένα με 1,5 δις. Να μπω όμως στο θέμα που είπατε. Πιστεύω ότι κάποιοι άνθρωποι έχουν μπουν στη διαδικασία το να γυρίσουν πάλι. Έτσι. Αυτοί όμως που γυρίζουν δεν είναι η μεγάλη μάζα που χρειάζεται η γη αυτή τη στιγμή για να καλλιεργηθεί. Αυτά τα άτομα που ξέρω εγώ και ξέρω αρκετά, δηλαδή από τα λίγα αρκετά, έτσι, είναι άτομα τα οποία και να καλλιεργήσουν θέλουν και να κάνουν προϊόντα δικά τους και να κάνουν και brand και έχουν ξεκινήσει και μικροεξαγωγές. Πού είναι το πρόβλημα τότε? Το πρόβλημα είναι, το γνωρίζουμε όλοι, η ασυνεννοησία, το έλλειμμα εθνικής συνεννόησης, το έλλειμμα εθνικής στρατηγικής, έτσι, το έθιμα η πολιτική βούληση που χρειάζεται αυτή τη στιγμή, γιατί ο αγροτικός τομέας έχει πεθάνει πια. Έτσι. Κύριε Κουτσιανά, για να γίνουμε συγκεκριμένοι, θα βοηθούσε πάρα πολύ, γιατί είστε ένας άνθρωπος ο οποίος έχετε κάνει μια εξαιρετική, για να μην πω συναρπαστική διαδρομή, βασιζόμενο σε κάποιες αρχές, τις οποίες ενστερνιστήκατε πολύ νωρίς και συνεχίζετε. Έχετε να προτείνετε 3-4 πράγματα που θα μπορούσαν να βοηθήσουν αυτή τη νέα γενιά προς αυτή την κατεύθυνση? Η δική μου η άποψη, σαν τάση που υπάρχει και στο εξωτερικό, για να μπορεί να υπάρχει ποιοτικό προϊόν, άρα να υπάρχει κάποια τιμή, γιατί έχουμε και το πρόβλημα των τιμών εδώ. Δηλαδή, άλλες χώρες γίνεται χαμός από εισαγόμενα, έτσι. Οπότε κατακλείζουν με μέλια Τουρκία και τα λοιπά και δεν μπορεί να πουλήσουν. Άρα λοιπόν πρέπει να πάμε στο ποιοτικό κομμάτι. Η αναγεννητική γεωργία και η αναγεννητική μελισσοκομεία στο στάδιο αυτά είναι πάρα πολύ σημαντική. Χρειάζεται όμως πολλή υποστήριξη, έτσι, όχι μόνο από την κυβέρνηση και από εμάς τους ανθρώπους. Δηλαδή αυτή τη στιγμή δεν αγαπάμε την Ελλάδα, δεν αγαπάμε τα ελληνικά προϊόντα, δεν τα αγοράζουμε. Καταλαβαίνετε δηλαδή αυτή τη στιγμή σε τι κατάσταση βρίσκεται και αυτός ο αγρότης που θέλει να ζήσει. Και έχει και δίκιο. Και εγώ του μιλάω για αειφορία και αυτός μου λέει το τυρί κουμπάρε. Λοιπόν, δηλαδή το πώς θα φτιάξει και αυτός κάτι για να ζήσει. Έτσι. Είναι σημαντικό λοιπόν να κατανοήσουμε ότι οι Έλληνες να αγαπήσουμε την Ελλάδα και τα ελληνικά προϊόντα, τα οποία δεν χρειάζεται να τρώμε σε τέτοιες ποσότητες. Ο Ιπποκράτης έλεγε η τροφή σου, το φάρμακό σου και όχι αυτό που γίνεται σήμερα, δηλαδή αυτή η υπερκατανάλωση. Το κρατάω, αλλά στο σημείο αυτό θα ήθελα, κάνοντας το δικηγόρο του διαβόλου, να πω ότι στις νέες γενιές συναντάμε πια πολύ έντονη αυτή την τάση, αγοράζουν ελληνικά και το επιδιώκουν οι νέες γενιές. Και παρόλα αυτά σκέφτομαι, Νίκη, και περνάω σε σένα, τι είναι αυτό που σας κρατάει διαρκώς σε μια ανησυχία? Λες ότι θέλω να προσφέρω. Θεωρούμε ότι οι γνώσεις αυτές που πήραμε και οι εμπειρίες μπορούμε να τις μεταλαμπαδεύσουμε λίγο ακόμα. Επίσης,
Αυτό, δηλαδή να σκέφτεσαι πιο καινούργια πράγματα, αλλά το θέμα είναι αυτό. Στο συγκεκριμένο κομμάτι αυτό με τη διατροφή θεωρώ ότι είναι πολύ μεγάλο κομμάτι. Και θέλαμε και να ενώσουμε ανθρώπους, όχι μόνο μόνοι μας, και να βγάλουμε αυτή την Ελλάδα που έχει πλεονεκτήματα εδώ, στο εξωτερικό. Άρα, ναι, αυτή η έννοια και της προσφοράς τώρα, γιατί τώρα πια είναι μόνο η έννοια της προσφοράς. Ό,τι ήταν να κάνουμε και επαγγελματικά και δόξα τω Θεώ όλα καλά είναι, αλλά δεν θα είμαστε από τους ανθρώπους. Ναι, θέλουμε, εγώ τουλάχιστον νιώθω την ανάγκη και να καθίσω δίπλα στη θάλασσα και αλλά θεωρώ ότι μπορούμε ακόμα. Νομίζω ότι η δημιουργικότητα είναι συνυφασμένη και με τους δυο σας και ειδικά με σένα που είσαι εξαιρετικά ανήσυχο πνεύμα. Νομίζω ότι η Ελλάδα έχει ανάγκη ανθρώπους σαν και εσάς που να μπορούν να προσφέρουν την εμπειρία από ένα ταξίδι συναρπαστικό που ζήσατε δυσκολίες, τα καταφέρατε και δεν το βάζετε κάτω. Θέλω λοιπόν, ολοκληρώνοντας αυτή την εξαιρετική κουβέντα, να ρωτήσω αν είχατε απέναντί σας τη νέα γενιά των παιδιών. Είτε θέλουν να ασχοληθούν με το επιχειρήν, είτε όχι. Μετά από αυτή την υπέροχη, δύσκολη, αλλά δάφνο-στεφανωμένη θα έλεγα, διαδρομή που κάνατε. Ποια είναι η πιο κρίσιμη προτροπή που θα δίνατε στα νέα παιδιά σήμερα, αγόρια και κορίτσια? Να μείνουν πιστοί στις αξίες τους. Να μην φεύγουν από την πρώτη δυσκολία που συναντάνε, να μείνουν πιστοί στο όραμά τους, γιατί έχουν οράματα, να το αγκαλιάσουν, να το σφίξουν στην αγκαλιά τους και να μεγαλώσουν με αυτό, να αγαπήσουν τον εαυτό τους, που είναι πολύ σημαντικό σήμερα, να τον ασκήσουν δηλαδή στα δύσκολα κατά Σωκράτη, έτσι, να αγαπήσουν την Ελλάδα. Η Ελλάδα, όσο και να θέλουμε να μιλήσουμε, αυτή τη στιγμή δεν έχει, γι' αυτό και τα περισσότερα παιδιά με την πρώτη τους δυσκολία φεύγουν στο εξωτερικό. Να ξανακούσουν το Πορτοκάλογλου με το τραγούδι «Τα καράβια μου καίω», γιατί ανήκω εδώ. Να ανήκουμε όλοι, να αγαπήσουμε αυτά τα νέα παιδιά, να τα προστατεύσουμε και να τα βοηθήσουμε να αναπτυχθούν για να υπάρχει μια Ελλάδα η οποία της αξίζει και στο κάτω-κάτω. Τα έχει όλα. Έτσι. Νίκη. Εγώ θα έλεγα πρώτα να ονειρευτούν οι άνθρωποι. Πολλές φορές φοβόνται οι νέοι και τώρα περισσότερο να κάνουν όνειρα. Και τα όνειρα δεν είναι μόνο επαγγελματικά, είναι για τη ζωή. Και τα όνειρα πρέπει να είναι μεγάλα και τα όραματα να είναι πιο μεγάλα και σίγουρα να έχουν μέσα και το κοινό καλό. Δεν μπορεί να είναι μόνο ένα όνειρο, ένα όραμα. Βεβαίως, να ζήσω, να πάρω ένα αυτοκίνητο. Πρέπει να έχει την έννοια τη μεγαλύτερη. Επίσης, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να σκέφτονται έξω από το κουτί. Αυτό, σαν χώρα σαν την Ελλάδα, δεν μπορεί να πάμε. Δηλαδή, πρέπει να σκεφτούμε διαφορετικά. Έτσι. Τελείως. Αυτό που λες εσύ έξω από το κουτί. Ναι, το πιστεύω αυτό. Γιατί το εννοώ κυρίως στο επαγγελματικό του κομμάτι. Γιατί είναι μια χώρα μικρή. Δεν μπορούμε εμείς να πιάσουμε ούτε τους όγκους των μεγάλων χωρών. Μόνο να είμαστε τέλειοι, δηλαδή να έχουμε την τελειότητα. Γιατί σαν λαός, και το προσπαθούν τώρα οι νέοι, πρέπει να το κάνουν τέλεια, να το σκέφτονται διαφορετικά, γιατί μόνο αυτό είναι το κομμάτι της επιτυχίας. Αυτό νομίζω. Είναι μια κουβέντα η σημερινή που πραγματικά απόλαυσα προσωπικά πάρα πολύ για το πάθος, για τη φλόγα που και οι δυο σας έχετε ακόμη, από την αγάπη σας για την Ελλάδα και για την αισιοδοξία που προσπαθήσατε και τα καταφέρατε να περάσετε στη νέα γενιά σε σχέση με τη χώρα, αλλά και τον τρόπο που πρέπει να αντιμετωπίσουμε ο καθένας και η κάθε μία τον εαυτό μας για να είμαστε γενναίοι και περήφανοι σαν Έλληνες. Νίκη Κουτσιανά, Νίκο Κουτσιανά, ευχαριστώ θερμά για αυτή την υπέροχη συνάντηση, συζήτηση. Και δημιουργικότητα λοιπόν να κλείσουμε ως τρόπο ύπαρξης. Ευχαριστώ θερμά. Και εμείς. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε θερμά που ήσασταν μαζί και σήμερα μέχρι αργά το βράδυ εδώ στην εκπομπή «Όσοι τόλμησαν» στο One Channel, μαζί την ερχόμενη Τετάρτη στις 12 παρατέταρτο το βράδυ. Καλή σας νύχτα.